Ένα κομμάτι άνεμος που έπεσε στον δρόμο κάθισε και έπαιξε στα σήματα του ηλεκτρικού μία μελωδία σιγανή, αφιερωμένη στη διάθεσή μου. Αυτή για μια στιγμή μονάχα ανασηκώθηκε και κοίταξε. Ύστερα μετάπιστη και αδιάφορη, ξαναβυθίστηκε εντός μου. Ήταν ωραίο εκείνο το απόγευμα με την ατελειωτή συζήτηση στο πεζοδρόμιο. Τα πουλιά κυλαϊδούσαν, οι άνθρωποι πέρναγαν, τα αυτοκίνητα τρέχαν. Στο πέμπτη παράθυρο, το ράδιο έπαιζε ρεβέτικα και το κορίτσι του διπλανού μας τραγουδούσε για τον τέρτη του. Φιλορούσε η ακακία και βοδίαζε το γιασεμί, και μέσα στη τάπια τα παιδιά παίζαν κρυφτούλι και τα κορίτσια γυρνάγαν το σκηνί. Παίζαν τη στάπια και δεν ξέρουν από θάνατο. Παίζαν στη τάπια και δεν ξέρουν από τύψη. Και εγώ τους αγάπησα πολύ τους ανθρώπους εκείνο το απόγευμα. Δεν ξέρω γιατί. Πολύ τους αγάπησα. Σαν μελοθάνατος. Εκείνο το πράσινο απόγευμα. Εκείνο το πράσινο απόγευμα. Ο θάνατος είχε βάλει στόχο την αυλή μου. Από το νεκρό μου παράθυρο. Με το βελούδινο μου μάτι. Τον έβλεπα να τριγυρνάει. Γύριζε και παράστηνε το κολουτζί. Γύριζε και παράστηνε το λαχιοπόλο. Και τα παιδιά τίποτα δεν υποπτεύονταν. Έπαιζαν με πιστόλια και τσίριζαν. Αυτός πάλι γύριζε και πλησίαζε και πάλι μήκαινε και έφυγε. Ύστερα ξαναρχόταν. Στο τέλος αγριεύτηκε και άρχισε να ουρλιάζει. Πολλές φορές συζήτησε το απόγευμα. Όταν με βρήκε πίσω από το παράθυρο να προφητεύω τις συνεχείς σιωπές σου. Όταν μια βία σκηνή κλείθηκε σε μένα, ανάμεσα και στο τελεσμένο. Όταν προχώρησα στο διπλανό δωμάτιο και αυτό το εκάλεσα φυγή. Και άλλες επίμονες φορές σε φώναξε μέσα από 6 λαϊκά τραγούδια για πιάνο και για δύσκολο απόγευμα. Και ακόμη 3 θυμητικές φορές όταν τα θέματα σου ρούπωσαν και ονόμασα τα μάτια σου καθημερινά απογεύματα. Και όλο εσένα και για εκεί που είναι πάντα δύσκολο. Πότισε τα λουλούδια. Άκουσε τον νερό να στάζει από τον μπαλκόνι. Τα σανίδια μου σκεύουν και παλιώνουν. Μεθαύριο, όταν θα πέσει στο μπαλκόνι, αυτή θα μείνει στον αέρα. Ήσυχη, ωραία, κρατώντας μέσα στα χέρια της, τις δύο μεγάλες γλάστρες, τα γεράνια της.